Λοιπόν, για τα υποβρύχια του Παπα-Νικολή, το Ματρόζο, όλη αυτή την κλάση υποβρυχιών γράφτηκαν διάφορα. Ένα μέρος του τύπου τα απέδωσε σε λάθη των Γερμανών, κάποια άλλα σε λάθη των ελληνικών κυβερνήσεων. Εσείς, σαν άνθρωπος που ουσιαστικά είσαστε μέσα στο χώρο των υποβρυχίων αυτών από τότε που τα παραλάβαμε, μπορούμε να μιλήσουμε για παιδικές ασθένειες όπως υπάρχουν σε κάθε νέο οπλικό σύστημα? Ναι. Λοιπόν, εγώ πράγματι ήμουνα από την αρχή σε αυτό το πρόγραμμα. Ήμουνα σε υποβρύχιο Παπα-Νικολής στη Γερμανία, πέρασα τα σχολεία. Είδα αυτά τα προβλήματα σε αυτά τα υποβρύχια, που ήταν πράγματι παιδικές ασθένειες. Ένα προς ένα μελετήθηκαν και αντιμετωπίστηκαν. Υπήρχαν και άλλα προγράμματα, δεν υπήρχε μόνο το ελληνικό, υπήρχε το πορτογαλικό, υπήρχε της Νότιας Κορέας. Οπότε η κατασκευάστρια εταιρεία είχε αυτά τα προβλήματα σε όλα τα υποβρύχια. Αναγκάστηκε λοιπόν να βρει λύσεις. Βρήκε λύσεις και πλέον αυτές οι ασθένειες έχουν ξεπεραστεί.